Αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, σας προσκαλούμε όλους στην υποδοχή της Ιεράς και Θαυματουργού εικόνος του συμβόλου του Ποντιακού Ελληνισμού και της Ρωμιοσύνης της Παναγίας Σουμελά από το Βέρμιον Όρος, έργων του Αγίου Ενδόξου Ευαγγελιστού Λουκά, την Τετάρτη 10 Δεκεμβρίου 2025 και ώρα 5:30 το απόγευμα στον Ιερό Ενοριακό Ναό Αγίου Ελευθερίου Οδού Αχαρνών, με τις ευλογίες του Μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου μας Αθηνών και πάσης Ελλάδος, Κυρίου Ιερονύμου, η Ιερά εικόνα της Παναγίας Σουμελά θα παραμείνει προς προσκύνηση από 10 έως 16 Δεκεμβρίου 2025 το μεσημέρι στον Ιερό Ναό Αγίου Ελευθερίου Οδού Αχαρνών. Καθημερινά ο ναός θα παραμείνει ανοιχτός από 6:30 το πρωί έως 12:30 τα μεσάνυχτα, ενώ κάθε πρωί θα τελούνται θείες λειτουργίες, ιερές παρακλήσεις, εσπερινοί, ομιλίες και κάθε βράδυ ιερές αγρυπνίες. Είναι μεγάλη η τιμή και η ευλογία για την ενορία του Αγίου Ελευθερίου Οδού Αχαρνών να υποδέχεται το ιερό του το σέμνομα της Ορθοδόξου πίστεώς μας κατά τα εόρτια 2025.